Η σύνδεση της τραγωδίας των Τεμπών με δεκάδες οικογένειες φοιτητών που σπούδαζαν στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο είναι πάρα πολύ έντονη. Το κλίμα εντός του Πανεπιστημιακού Ακαδημαϊκού Ιδρύματος είναι επιβαρημένο αρκετά. Το πένθος κυριαρχεί, η κακή ψυχολογία παραμένει στο προσκήνιο και υπάρχουν κάποιες συγκινητικές πρωτοβουλίες και του Πρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου του κυρίου Παπαϊωάννου που μας έχει κάνει την τιμή και στο παρελθόν και τον έχουμε φιλοξενήσει στην Κρήτη σήμερα και στον όμιλο της Κρήτη V. Πρωτοβουλίες συγκινητικές που πρέπει να αναδειχθούν από τη μία και να στηριχθούν και δημοσιογραφικά από εμάς. Μία εξ αυτών των πρωτοβουλειών που ανακοινώθηκε από τον κύριο Παπαϊωάννου είναι ότι υπάρχει σκέψη για να δοθούν 12 υποτροφίες στη μνήμη των 12 φοιτητών που χάθηκαν στα Τέμπη, καθώς και να δοθούν τα πτυχία στους γονείς των φοιτητών που χάθηκαν σε αυτή την τραγωδία. Μάλιστα. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Πρίτανη. Την καλησπέρα μας από Κρήτη. Καλησπέρα κύριε Παραγιωτόπουλε, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Σας ευχαριστούμε θερμά, είναι μια δύσκολη συγκυρία, είναι πολύ βαρύ το κλίμα και το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, καθώς πέρα από Πρίτανης είστε και άνθρωπος και γνωρίζω τις ευαισθησίες σας και έχετε επηρεαστεί και εσείς πάρα πολύ. Θέλω λίγο πριν περάσουμε στο ρεπορτάζ και στις πρωτοβουλίες που έχετε λάβει και θα λάβετε και ζητάτε και μια επικύρωση στο επόμενο διάστημα, να ξεκινήσουμε από το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται αυτή τη στιγμή και πόσο δύσκολα περνούν οι μέρες την τελευταία εβδομάδα στο Απιθύτα. Κύριε Παναγιωτόπουλε, μου άρεσε πραγματικά η εισαγωγή που κάνατε νωρίτερα και μιλήσατε για ένα επιβαρημένο κλίμα. Πολύ σωστός όρος, πολύ σωστό επίθετο. Για μας το Αριστοτέλειο ο χρόνος σταμάτησε στο λεπτό της σύγκρουσης. Πρέπει να πω ότι αυτά τα 12 παιδιά που χάθηκαν και τα 26 παιδιά που τραυματίστηκαν και εύχομαι σύντομα να αναρρώσουν και να είναι κοντά μας και τα 2 παιδιά που παραμένουν ακόμα στις ΜΕΘ, αλλά τα 12 παιδιά που χάθηκαν είναι ο μεγαλύτερος φόρορος αίματος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα. Άρα λοιπόν, ως δάσκαλος ακαδημαϊκός, ως πατέρας, ως πολίτης, ως Πρίτανης, λυγίζω πραγματικά μπροστά στα οδυνηρά συναισθήματα που με διακατέχουν, που μας διακατέχουν, όλοι μας, μετά το τραγικό αυτό γεγονός. Και έρχομαι να πω το εξής. Τι να πεις σε αυτούς τους γονείς, τι να πεις σε αυτούς τους συγγενείς που χάσαν. Μιλάω για τους 57 νεκρούς και πιο πολύ για τους 12 νεκρούς του Πανεπιστημίου μας, τα παιδιά και μία κοπέλα από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Τι να πεις αυτούς? Ήρθατε σε επαφή, επιδιώξατε, προσπαθήσατε, αν και είναι δύσκολες οι ώρες, να μιλήσετε με κάποια μέλη οικογενειών? Προσέξτε, πραγματικά οι ώρες είναι δύσκολες. Αυτό πήγα να πω. Το να έρθει σε επαφή να πεις τι? Για ένα τραύμα το οποίο θα τους συνοδεύει σε όλη τους τη ζωή. Είναι δεδομένη η ηθική μας συμπαράσταση. Μόνο για ηθική συμπαράσταση ζητάμε. Ήρθα σε επαφή με τους γονείς που είναι συνάδελφοί μου στο Πανεπιστήμιο. Ήρθα σε επαφή με έναν άλλο γονέα, άσχετο με το Πανεπιστήμιο, που είναι προσωπικός μου φίλος, που έχασε το παιδί του, την κόρη του. Για μας όλοι οι γονείς, όλα τα παιδιά που χάθηκαν έχουν την ίδια αξία. Και λες τώρα, τι να πεις αυτούς τους γονείς? Ηθική συμπαράσταση βεβαίως υπάρχει. Πρακτικά, για να απαλύνουμε ενδεχομένως τον πόνο τους, και έρχομαι στο τι πρωτοβουλίες παίρνουμε. Πρώτα απ' όλα, την Κυριακή θα τελεστεί στη Μονή Βλατάδων της Θεσσαλονίκης επιμνημόσυνη, που την διοργανώνει το Αριστοτέλειο, επιμνημόσυνη δέηση για τις ψυχές αυτών των παιδιών. Δεύτερον, με απόφαση του Πριτανικού Συμβουλίου θα ζητηθεί από το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών η θέσπιση 12 υποτροφιών στο όνομα των παιδιών που έχασαν τη ζωή τους. Παράλληλα, θέλω να ευχαριστήσω και μέσα από τη συχνότητά σας, τους δέκτες σας, ακόμα δεν μπορώ να πω τα ονόματα, έναν μεγάλο οργανισμό, καθώς επίσης και
κάποιον άλλον ιδιώτη. Επιφανεί οικονομικά, που δείχνει τον αλτρουισμό του. Διότι με πλησίασαν και μου ανακοίνωσαν την πρόθεσή τους για τη θέσπιση υποτροφιών στη μνήμη των παιδιών. Άρα έχουμε περισσότερες από μία. Και φυσικά και το ίδιο το Αριστοτέλειο μέσα από τον ειδικό λογαριασμό Κονδυλίων Έρευνας θα βγάλει ένα ποσό ως υποτροφία. Άρα λοιπόν αυτός ο αλτρουισμός είναι αυτή η ηθική συμπαράσταση. Επιπλέον υπάρχει μία πρόταση, όπως είπατε και στο ρεπορτάζ, στους γονείς των παιδιών αυτών να δοθούν στις οικογένειες τα πτυχία τους, γιατί αυτά τα παιδιά μόχθησαν για να μπουν στο πανεπιστήμιο. Ήρθαν με όνειρα, φτάσαν μέχρι εδώ και το όνειρό τους διακόπηκε βία από ένα γεγονός. Άρα λοιπόν υπάρχει και αυτό στις προθέσεις μας. Αλλά το κυριότερο, ναι, κύριε Παναγιωτόπουλε, και πάνω απ' όλα, είναι εμείς ως δάσκαλοι, ως ακαδημαϊκή ταγή, ως πολίτες, αυτό το ποτέ ξανά, αυτό το μαμά περίμενέ με ή μαμά θα αργήσω ή ο μπαμπάς να έρθει, όχι απλώς να πάρει σάρκα και οστά και να συμβαίνει, γιατί δεν θα ξανασυμβεί τέτοιο μοιραίο γεγονός. Εμείς λοιπόν να προσπαθήσουμε απέναντι σε αυτήν τη νέα γενιά τα λάθη που έχουν γίνει να μην επαναληφθούν. Γιατί κύριε Παναγιωτόπουλε, και εσείς και εγώ και όλοι μας, όταν συμβαίνει κάτι καθόμαστε συντετριμένοι απέναντι στο γεγονός για ένα διάστημα και μετά στην δίνη της καθημερινότητας. Σωστά. Επανερχόμαστε. Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ απόλυτα και συνυπογράφω. Στα προηγούμενα. Και θέλω λίγο να πάμε στην επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα σίγουρα υπάρχει και συνέχεια και στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας. Αρκεί να μην ξεχνάμε η επόμενη μέρα πόσο δύσκολη θα είναι, κυρίως στη διαχείρισή της, οι επόμενοι μήνες, κύριε Πρίτανη. Έτσι ακριβώς. Τα παιδιά χάθηκαν. Πάμε τώρα στα παιδιά τα οποία είναι τραυματισμένα. Πάμε τώρα σε όλα τα υπόλοιπα παιδιά και συνανθρώπους μας που ήταν στο τρένο και δόξα τω Θεώ δεν πάθαν τίποτα ή με κάποιες αμοιχές. Όλα αυτά τα παιδιά, όλος αυτός ο κόσμος, να το πω έτσι, έχει ψυχικά τραύματα που πρέπει να υπουλωθούν. Εμείς λοιπόν ως πανεπιστήμιο βάζουμε πρώτα και πάνω απ' όλα την ψυχική υγεία των φοιτητών μας και μετά έρχεται η γνώση αυτή καθ' αυτή, η επιστημονική γνώση αυτή καθ' αυτή. Έτσι λοιπόν, ήδη τέσσερις δομές οι οποίες προσφέρουν τις υπηρεσίες στο Κέντρο Συμβουλευτικής Ψυχικής Υγείας εντός του κάμπους. Η τρίτη ψυχιατρική κλινική της Τμήματος Ιατρικής στο ΑΧΕΠΑ εντός του κάμπους. Το Κέντρο, το Εργαστήριο Συμβουλευτικής Ψυχολογίας του Τμήματος Ψυχολογίας εντός του κάμπους. Και η Β' Ψυχιατρική Κλινική του Τμήματος Ιατρικής στο Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης. Δέχονται καθημερινά παιδιά, πολίτες που θέλουν να συζητήσουν με ειδικούς ψυχολόγους και ειδικούς ψυχιάτρους πώς θα γίνει το επόμενο βήμα. Πώς δεν θα ξυπνάν μες τη νύχτα, πώς δεν θα έχουν τις κραυγές για όσο διάστημα. Υπάρχουν τεχνικές, οι ειδικοί τα ξέρουν αυτά ή τουλάχιστον να βοηθήσουν. Και αυτό λοιπόν το έχουμε ως προσφορά. Κύριε Πρίτανη, θέλω να ξεκαθαρίσω το εξής, ότι μακριά από μένα ο λαϊκισμός σε καμία περίπτωση δεν με χαρακτηρίζει. Και θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Έκανα αυτόν τον πρόλογο για συγκεκριμένο λόγο, για να μην κατηγορηθώ για το οτιδήποτε. Θα μπορούσε το Πανεπιστήμιο, επειδή όλους μας αφορά η ασφάλεια στους σιδηροδρομικούς σταθμούς και στα σιδηροδρομικά δρομολόγια, θα μπορούσε το Πανεπιστήμιο, το ΑΠΙΘΙΤΑ και ένας πρωτοπόρος Πρίτανης όπως εσείς, να πει το εξής. Δεν συνεχίζονται μαθήματα στο ΑΠΙΘΙΤΑ μέχρι να διασφαλιστεί ασφάλεια στους σιδηροδρομικούς σταθμούς της Ελλάδας και των δρομολογίων που έχουν σχέση με το Πανεπιστήμιό μας. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι να σταματήσουν τα μαθήματα. Ενώ η πολιτεία έχει μπει σε μία διαδικασία διαλεύκανσης και να πάρει τα μέτρα ακόμα της ασφάλειας που χρειάζονται, δεν μπορούμε εμείς να πούμε ότι για ένα διάστημα ενός-δύο μηνών σταματάμε τα μαθήματα. Τι μπορούμε να πούμε όμως, και το έχουμε πει στην πολιτεία και έχει τίνει ευήκο νους η πολιτεία. Υπάρχουν συνάδελφοι, εκ των οποίων εις εξ αυτών ο Γιώργος ο Καραγιαννίδης, που τα τελευταία χρόνια είναι στο top 5 παγκοσμίως όλων εκείνων των επιστημόνων που ασχολούνται με αυτοποιημένα συστήματα ασφαλείας για τέτοιου είδους συγκοινωνίες και έχει συμμετάσχει στην παραγωγή του software
των σιδηροδρόμων της Κίνας, που εκεί οι σιδηρόδρομοι τρέχουν με τετραπλάσιες ταχύτητες από εδώ, αυτούς τους ανθρώπους θέτουμε στη διάθεση της πολιτείας, έτσι ώστε να εισφέρουμε, γιατί το Πανεπιστήμιο παράγει γνώση. Και τη γνώση αυτή, κύριε Παναγιωτόπουλε, οφείλουμε να την ανταποδώσουμε στην κοινωνία. Δεν είμαστε ένας περίκλειστος τείχος. Αυτή είναι η γνώση που αυτή πέρυσι με την πανδημία οι γιατροί και τα προγράμματα και οι τεχνικές που αναπτύσσαμε για την επιδημιολογία λοιμάτων βοηθήσαμε την πολιτεία. Τώρα μπορούμε να τη βοηθήσουμε. Και μην ξεχνάμε ότι ένας εκ των τριών εμπειρογνωμών καθηγητών της Επιτροπής που συσυναισθήθη από την πολιτεία είναι καθηγητής του Αριστοτελείου. Υπάρχει λοιπόν κι άλλος καθηγητής, ο οποίος μπορεί να εισφέρει με τις εξειδικευμένες γνώσεις για τη δημιουργία των συστημάτων εκείνων της ασφαλείας, έτσι ώστε να μην ξανασυμβεί αυτό. Μάλιστα. Κύριε Παπαϊωάννου, την καλησπέρα μας από Κρήτη. Με το καλό να τα ξαναπούμε και για διαφορετικούς λόγους. Δύσκολη συγκυρία, το κατανοώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά.